φιλική συμβουλή. Όποτε κάνετε record, ενημερώνετε τον κόσμο σπίτι σας και να βάζετε το κινητό σας στο θόρυβο. Ναι, αυτό. Είμαι ο Skyfield και έρχομαι όλο και πιο κοντά. Όλο και πιο κοντά. Όλο και πιο κοντά. Αυτό είναι το δεύτερο επεισόδιο του καινούριου Let's Play που ξεκινήσαμε. Η αλήθεια είναι ότι το δεύτερο επεισόδιο το είχα κάνει ήδη record, αλλά επειδή παίχτηκε κάτι πολύ άσχημο με τον ήχο από το Let's Play, δεν μπορούσα να χρησιμοποιήσω τα αρχεία. Αλλά για να σας δώσω μια μικρή ιδέα τι κάναμε στο προηγούμενο επεισόδιο, το οποίο κανονικά θα έπρεπε να βγει σαν 2, αλλά ναι, δεν θα βγει ποτέ, οπότε θα βγει αυτό σαν 2. Πήγαμε στο Ravine που είχαμε δει την πρώτη μέρα και κάναμε ένα μικρό resource gathering. Εντάξει, δεν μας έδωσε και πολλά πράγματα. Το σημαντικό είναι ότι μας έδωσε 3 διαμάντια, ότι δεν πέθανα όλος περιέργως ούτε μία φορά, αν και πολλές φορές έφτασα κοντά στο θάνατο, και φωτίσαμε σχεδόν όλο το mineshaft, ούτως ώστε στο μέλλον, αν θέλουμε να κάνουμε κάποιο mob farm, να μην έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα με τα mobs που θα μπορούσαν να είναι μέσα στο mineshaft και να σπονάρουν. Anyways, πρέπει να βάλω εδώ κάποια πράγματα να φτιάχνονται. Καταρχήν να βάλω πίσω την πανοπλία μου. Πρέπει να βάλω το iron, να βάλουμε και αυτό. Και ναι, όπως είπα, πετύχαμε 3 διαμάντια μέσα σε ολόκληρο το mineshaft. Δεν έκανα, είναι η αλήθεια, κάποιο το ακούτε αυτό? Το ακούω μόνο εγώ. Πού είσαι τώρα το ζόμπι? Ζόμπι, από πού σ' ακούω? Anyways, δεν έκανα κάποιο strip mine για να βρω διαμάντια. Είναι κάτι το οποίο σίγουρα θα κάνω τις επόμενες μέρες. Και βρίσκομαι σε ένα δίλημμα. Το δίλημμά μου λοιπόν είναι το εξής. Έχουμε 3 διαμάντια. Τι να τα κάνουμε? Να τα κάνουμε pickaxe? Ή δεν ξέρω. Αν και ψηφίζω το pickaxe, και μάλλον είναι αυτό που θα κάνω αμέσως τώρα. Γιατί εντάξει, να τα κρατάμε έτσι κι αλλιώς δεν έχει νόημα. Για να κάνουμε enchanting table δεν το κόβω, γιατί χρειαζόμαστε προφανώς diamond pickaxe για να κάνουμε mine obsidian. Αλλά θα μου πείτε, μπορεί να βρίσκαμε κάτι, κάνα χωριό, κάτι, κάνα temple το οποίο να έχει loot με obsidian. Αλλά who knows. Ας κοιμηθούμε λοιπόν να περάσει η μέρα. Δεν είχα κάτι στο μυαλό μου, κάποιο σχέδιο για αυτό το επεισόδιο. Βασικά είχα το προηγούμενο επεισόδιο, το οποίο, όπως είπα, 3 φορές μέχρι τώρα δεν θα βγει ποτέ, γιατί ο ήχος ήταν απλά επίοικος απαράδεκτος. Γενικά έχω ένα πρόβλημα με τον ήχο, δεν ξέρω γιατί ακριβώς, αλλά το μικρόφωνο μου έχει αποφασίσει ότι όταν θα κάνω record, θα κάνει record και όλο το background noise από πίσω. Και δεν εννοώ πράγματα όπως θόρυβο από αυτοκίνητα που περνούν απ' έξω ή κάποιος να μιλάει, αλλά εννοώ ένα σπαστικό και αηδιαστικό σαν πολλούς creeper να είναι μόνιμα πίσω από την πλάτη μου. Που σημαίνει ότι όταν πάω να φτιάξω τον ήχο μετά στο editing, πρέπει να βγάλω αυτό το Βγάζοντας όμως αυτό το χαλάει και όλη η ποιότητα του ήχου. Πράγμα το οποίο δεν ξέρω ακόμα πώς να αποφύγω. Ίσως να χρησιμοποιήσω κάποιο επιπλέον πρόγραμμα για να κάνω record τον ήχο ξεχωριστά από το βίντεο, γιατί αυτή τη στιγμή κάνω record με το Fraps, το οποίο από ό,τι διάβασα δεν έχει έτσι κι αλλιώς την καλύτερη ποιότητα ήχου για το recording. Και όσον αφορά την ποιότητα του βίντεο, δεν ξέρω γιατί, αλλά το YouTube αποφασίζει όταν κάνω upload ένα βίντεο να το κάνει compressed παραπάνω από ό,τι είναι. Δηλαδή ουσιαστικά εγώ ανεβάζω ένα βίντεο το οποίο είναι σε HD 720 ανάλυση, αλλά το YouTube λέει όχι. Θα σου λέμε ότι είναι 720, αλλά θα το συμπιέζουμε κι άλλο. Anyways,
Οπότε δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο σχέδιο για σήμερα. Νομίζω ότι θα ήταν πολύ χρήσιμο να φτιάξουμε άλλο ένα... έχουμε φουρνάκι. Ναι. Να βάλουμε λοιπόν άλλο ένα φουρνάκι για να κάνουμε τη ζωή μας... να το βάλουμε εκεί, να το βάλουμε εδώ. Για να κάνουμε τη ζωή μας λίγο πιο εύκολη όσον αφορά το smelting. Τι άλλο. Μόλις σκεφτώ κάτι και μόλις τελειώσει ουσιαστικά το smelting που έχω να κάνω, θα επανέλθω. BRB λοιπόν. Αρκετές ώρες έχουν περάσει μετά από το strip mine που κάναμε και δεν ξέρω αν μπορείτε να το καταλάβετε, αλλά αυτή είναι η πρωινή μου φωνή. Ναι, ανοίξαμε εδώ ένα strip mine το οποίο πηγαίνει μέχρι το επίπεδο που βρίσκουμε διαμάντια. Έχουμε και ένα γρήγορο drop με νερό. Θα ήταν πολύ αστείο αυτή τη στιγμή που κάνω record να μην χτύπαγα το νερό και να χτύπαγα κάτι άλλο. Anyways, κάναμε αυτό εδώ το strip mine. Δεν είναι τίποτα άλλο από έναν χώρο 2x1, αλλά σκέφτομαι ότι όταν θα καταφέρουμε να ανοίξουμε το μεγάλο τούνελ εδώ πέρα, να κάνουμε και κάθετα mines σε όλο αυτό το διάδρομο. Έτσι σιγά σιγά, για να μπορούμε να πάρουμε κανένα resource, να μπορούμε να κάνουμε τέτοια πράγματα. Αυτά που μας έδωσε λοιπόν ήταν 3,5 stack redstone, 42 iron, αν και είδα iron σε κάποιες σπηλιές οι οποίες υπήρχαν κατά μήκος του strip mine που κάναμε, αλλά δεν μπήκα στον κόπο να πάω ακόμα. Υπολογίζω να πάω κάποια στιγμή στο μέλλον. 7 διαμάντια, 64 και 50 λάπης, και νομίζω ότι για 40 λεπτά strip mine που έκανα είναι μια πολύ καλή ποσότητα. Αν πούμε ότι το spawn είναι εκεί, τότε κάπου μπροστά εκεί, έχει ένα χωριό. Και έλεγα να επισκεφτούμε το χωριό, να δούμε τι έχουν να μας προσφέρουν οι villager. Δεν ξέρω αν πρέπει να πάρω κάτι άλλο μαζί μου. Σίγουρα ίσως να φτιάξω ένα iron pick. Μη μας τύχει τίποτα χαζό και χάσουμε τον diamond. Ωραία, ας φτιάξουμε ένα iron pick. Αν εδώ έχω τα ξυλάκια μου. Ξυλάκια λοιπόν. Νομίζω ότι από θέμα iron για τις πρώτες μέρες είμαστε ακόμα καλά. Δεν έχουμε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Αν κάνεις ξυλάκια, πώς θα κάνεις pick. Έχω βάλει κάποια chest έτσι από εδώ και από εκεί, γιατί απλά δεν μπορούσα να κάνω management του inventory. Βασικά θα σας πω κάτι. Οι πρώτες μέρες του Minecraft είναι χειρότερες από θέμα αποθηκευτικού χώρου. Έχεις τόση πολύ meta-game σαβούρα, αλλά για τα αρχικά στάδια σου είναι όλα τόσο χρήσιμα. Words. Σου είναι λοιπόν όλα τόσο γρήγορα, άντε πάλι. Είναι
Σου είναι λοιπόν όλα τόσο χρήσιμα. Yes! Που πρέπει να τα κρατάς όλα. Και νυχτώνει. Οπότε ας περιμένουμε λίγο για να το γυρίσουμε σε μέρα, γιατί θα πάμε εκεί με τα πόδια. Αν θυμάμαι καλά είναι στο Χ800 και Ψ240 νομίζω. Θα το τσεκάρω μία στα γρήγορα. Θα βγάλω βασικά για αρχή αυτό το reach από εδώ. Έχουμε supply. Μπας και κάνουμε κάνα βιβλίο. Μπας και βρούμε. Βασικά σίγουρα θα βρούμε. Μπας και κάνουμε κάνα enchanting table. Να κάνουμε εργαλεία της προκοπής. Και ναι, θα αφήσω, όχι, θα αφήσω τα reach εδώ. Θα το γυρίσω σε μέρα, θα ξανά τσεκάρω το admist για δεύτερη φορά και επανέρχομαι. Τελικά ήμουν αρκετά σίγουρος. Το χωριό είναι στο Χ-800 και Ψ240. Σημαίνει το Ψ που πάει προς 240. Πάει προς τα δω στα 240. Ναι, οπότε σκέφτηκα να πάμε έτσι μια μικρή περιπέτεια, να κάνουμε και ένα μικρό chat. Ναι, ήθελα να αναφέρω απλά για το πώς ξεκίνησα το Minecraft. Σίγουρα ήταν πριν 3 με 4 χρόνια όταν ξεκίνησα το Minecraft. Στην αρχή μου φαινόταν όπως φαίνεται σε όλους όταν βλέπουν πρώτη φορά ένα τέτοιο παιχνίδι, ένα τέτοιο στυλ παιχνίδι, ότι ήταν λίγο τα γραφικά του πολύ απαρχαιωμένα. Γιατί είναι ίσως και κάτι το οποίο ακούω συνέχεια, ότι το Minecraft έχει απαρχαιωμένα γραφικά. Αν και δεν ξέρω, ίσως τώρα που πήρε η Microsoft το παιχνίδι, να έχουμε και μια έκδοση του Minecraft η οποία θα είναι για τους πιο HD lovers. Αλλά τέλος πάντων. Αν και βέβαια υπάρχουν mods στο Minecraft τα οποία μπορούν να το κάνουν super HD. Κρατάει βέβαια. Fail, parkour is fail. Κρατάνε βέβαια αυτό το blockiness και τα τετραγωνάκια του Minecraft, αλλά δεν παύουν να του δίνουν μια άλλη όψη. Ίσως κάποια στιγμή να κάνουμε record με ένα τέτοιο mod. Όχι ότι θα βάλει κάτι παραπάνω στον κόσμο μας ή θα αλλάξει το gameplay, απλά για λίγο να δούμε πώς μας φαίνονται τα πράγματα γύρω με λίγο πιο HD άποψη, με ίσως κάποιες σκιές ή κάτι τέτοιο. Anyways, έφυγα τελείως από αυτό που ήθελα να πω και ελπίζω να πηγαίνω σωστά. Ωραία, πηγαίνω σωστά. Έχουμε ακόμα πολύ δρόμο μπροστά μας. Ναι, ξεκίνησα το Minecraft πριν περίπου 3-4 χρόνια και αυτό που με συνεπήρε αρχικά είναι ότι μπορούσες από τεχνικής και από... δεν υπάρχει αυτή η λέξη, αλλά θα την δημιουργήσω. Δημιουργήσω λοιπόν λέξη από χτιστικής άποψης να κάνεις τα πάντα. Οπότε ήταν κάτι το οποίο πάντα με ενδιέφερε, δηλαδή να υπάρχει κάποιο game το οποίο να μπορώ να δημιουργήσω διάφορα, ό,τι θέλω, και το Minecraft ήταν κάτι το οποίο μου το πρόσφερε. Προφανώς στην αρχή ξεκίνησα όπως ξεκινούν όλοι, με ένα single, ή τουλάχιστον έτσι νομίζω ότι ξεκινούν όλοι, με ένα single player, στο οποίο απλά μπήκα και χώθηκα σε μια σπηλιά και απλά πήγαινα και κρυβόμουν από τείχο, skeleton, creeper, zombie και enderman υπήρχε τριγύρω. Αλλά ναι, μετά σιγά σιγά συνήθισα το παιχνίδι, τα γραφικά, το πώς λειτουργούσε η όλη μηχανική του παιχνιδιού, και τότε ήταν που ανακάλυψα το redstone. Για όσους δεν ξέρουν, το redstone, εκείνη εκεί η κόκκινη σκόνη που είχαμε πριν και είχα στο inventory μου, είναι κάτι σαν την ενέργεια, το ρεύμα ίσως καλύτερα στο Minecraft, και είναι κάτι το οποίο μπορείς να φτιάξεις πάρα πολλές κατασκευές οι οποίες να είναι αυτόματες και να κάνουν σχεδόν τα πάντα μέσα στο παιχνίδι. Έτσι λοιπόν ανακάλυψα το redstone. Και πώς το ανακάλυψα? Από ένα βίντεο κάποιου παιδιού, ο οποίος είχε φτιάξει ένα πολύ απλό ασανσέρ στο Minecraft. Οπότε λέω στον εαυτό μου,
Αυτό το πράγμα θες να το φτιάξεις. Οπότε τότε ήταν που ανακάλυψα την creative πλευρά του Minecraft. Που τι σημαίνει αυτό? Το Minecraft, πέρα από αυτόν εδώ τον κόσμο που μπορείς να παίξεις για να επιβιώσεις, έχει και ένα mode από μόνο του, το οποίο είναι το creative, για όσους δεν ξέρουν. Το creative σου δίνει όλα τα blocks του παιχνιδιού. Μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, μπορείς να πετάς από εδώ και από εκεί, μπορείς να κάνεις generate ό,τι κόσμο θέλεις και να αρχίσεις να πειραματίζεσαι με τα blocks ουσιαστικά και να χτίζεις διάφορα πραγματάκια. Παρένθεση, ελπίζω, επειδή καμιά φορά το Admist με τα χωριά και με τα temples και με όλα αυτά τρελαίνεται με τα seeds και με τις εκδόσεις του Minecraft. Κουνέλια. Γεια σου κουνέλι. Γεια. Anyways, ναι, τρελαίνεται λίγο με τα seeds και με τις εκδόσεις του Minecraft. Ελπίζω στο χωριό που πηγαίνω να είναι εκεί. Γιατί πολλές φορές έχω τσεκάρει πράγματα στο Admist τα οποία μετά δεν υπάρχουν. Και νομίζω ότι έχω ένα πολύ τραγικό λόγος. Και δεν έχω πάρει ούτε ένα block πάνω. Τέλος πάντων. Υποσχόμενο. Πολλά υποσχόμενο. Θα σου βάλουμε ένα torch. Ώστε κάποια στιγμή να επανέλθουμε. Ναι. Και έτσι λοιπόν, για να συνεχίσω αυτό που έλεγα, μπήκα στην creative πλευρά του Minecraft και άρχισα, τουλάχιστον προσπάθησα, να κάνω και το βλέπετε αυτό? Δεν ξέρω, φαίνεται? Yes, χωριό. Yes, υπάρχει. Yes, δεν ήρθαμε μέχρι εδώ τσάμπα. Για τρίτη φορά λοιπόν θα συνεχίσω να λέω ότι προσπάθησα να κάνω αυτό το elevator και μπορώ να πω και με μεγάλη επιτυχία. Δούλευε μια χαρά, δούλευε πολύ καλά. Αν και βέβαια με τις επόμενες εκδόσεις του Minecraft που βγήκανε ψιλο χάλασε λίγο, αλλά δεν ξέρω. Τώρα βρισκόμαστε στη version του Minecraft 1.8. Όταν ξεκίνησα να παίζω Minecraft, η version του Minecraft ήταν στο 1.3. Που σημαίνει ότι έχω έρθει αρκετές version πιο εδώ. Anyways, ας δούμε τι μπορεί να μας προσφέρει το χωριό. Νομίζω ότι όλα αυτά εδώ θα τα πάρουμε πριν φύγουμε. Να δούμε τι villagers έχουμε. Μάλιστα. Cleric. Ελπίζω να είσαι καλός cleric. Αισθητής. Και είστε και ακριβώς πάνω από mine, παιδιά. Κατάλαβα τι γίνεται εδώ το βράδυ τα ζώμια. 38 για ένα emerald. Αδερφέ, ίσως και να σε χρειάζεται μεγάλο στιγμή. Δεν μας έχει τίποτα. Όχι. Η αλήθεια είναι ότι ακόμα και μετά από τόσα χρόνια Minecraft δεν θα πω κι άλλος cleric. 36! Λοιπόν, αυτό εδώ είναι η καλύτερη ποσότητα rotten flesh για emeralds που μπορεί να δώσει ένας cleric. Εσένα πρέπει να σιγουρευτούμε ότι δεν θα φτάνεις ποτέ. Οπότε, παλιά καλή τεχνική. Boom, boom. Στο σπιτικό σου. Για πάντα και πάντα. Μέχρι να έρθουν να σε πάρουν δηλαδή κάποια στιγμή να σε πάω προς τα εκεί. Εντάξει. Ναι, όχι. Ας τον ήσυχο. Τι κάνεις εδώ κάτω, αδερφέ? Είσαι και Fletcher. Τι κάνεις εδώ κάτω, αδερφέ? Τέλος πάντων. Τι έλεγα. Ναι. Ναι. Ακόμα και μετά από τόσα χρόνια Minecraft δεν έχω μάθει. Όλα αυτά τα σπίτια τέλος πάντων εδώ πέρα συμβολίζουν κάτι. Άλλο είναι το library, άλλο είναι το σκάφτο εδώ, νομίζω ότι είναι το armory, κάτι τέτοιο. Που νομίζω είναι το μόνο κτίριο το οποίο έχει chest μέσα. Chest. Έχει και πολύ άθλιο chest. Ναι, δεν έχω κάτσει ποτέ να μάθω ποιο κτίριο είναι ποιο. Αλλά τέλος πάντων, νομίζω ότι δεν βλέπω κάποιο άλλο κτίριο το οποίο να έχει κάτι μέσα να μας προσφέρει. Δεν είναι πηγάδι. Ίσως έχουν κάτι σαν το σπίτι του librarian, βασικά το μέρος του librarian που έχει μέσα bookshelves, αλλά δεν βλέπω πουθενά. Είναι αλήθεια. Δεν έχει τίποτα μέσα. Κάτι έχει.
να έχει chest. Όχι, δεν έχει chest. Ωραία, ας βγούμε από εδώ γιατί από εκεί δεν υπάρχει να ξαφούμε. Η μικρή διακοπή, γιατί όταν προσπαθείς να κάνεις record με κόσμο στο σπίτι είναι λίγο δύσκολο. Βρήκαμε έναν librarian ο οποίος έχει πολύ καλά trades, τουλάχιστον τα trades που θέλουμε αρχικά, οπότε θα μείνεις και εσύ εκεί ασφαλής. Και τώρα τώρα θα πρέπει να γυρίσουμε σπίτι μέσα στη μαυρίλα. Ελπίζω να πηγαίνω σωστά. Ναι, προς τα εδώ είναι το σπίτι. Είμαι. Να ξέρετε ότι δεν είναι και το καλύτερο πράγμα να ταξιδεύεις βράδυ, κυρίως σε έρημο, αλλά και σε οποιοδήποτε άλλο μέρος του Minecraft, σε τόσο αρχικό στάδιο. Γιατί πολύ απλά αυτό το φως είναι από το torch που έβαλα πριν. Ναι, γιατί πολύ απλά μπορεί να στην πέσει οτιδήποτε. Βασικά θέλω να φύγω όσο πιο μακριά γίνεται από το χωριό για να μην σπονάρουνε zombies και βρούνε κάποιον τρόπο να φάνε τους villager, γιατί είναι λάβα. Γιατί στο difficulty που παίζουμε, που είναι hard, τα zombies, αν δεν κάνω τεράστιο λάθος, μπορούν και σπάνε τις πόρτες και μπαίνουν μέσα στα σπίτια των villagers. Οπότε μετά δεν θα έχουμε villagers να κάνουμε trade. Και το επόμενο χωριό που είδα είναι κάνα 2.000 block προς τα εκεί από τη βάση μας. Γι' αυτό λοιπόν θα κάνω όσο πιο ανώδυνη διαδρομή γίνεται μέχρι το σπίτι μας. Το πιστεύω ότι θα ξημερώσει μέχρι να φτάσω εκεί, αλλά δεν βαριέσαι. Ναι, αυτά λοιπόν ό,τι είχα να πω πριν. Μάλιστα. Κότα, θα ήθελα να ήσουν λίγο πιο κοντά στη βάση μου. Αυγουλάκι. Θα ζήσεις, για τώρα. Αυτό ήταν κάτι που δεν ήθελα να δω. Ναι. Αυτά λοιπόν για μένα και το Minecraft και πώς ξεκίνησα. Ουσιαστικά κάπως έτσι πιστεύω ξεκινάνε όλοι, ή απλά βρίσκουν κάποιον ο οποίος να τους λέει ότι το Minecraft αυτό και αυτό και μπορείς να κάνεις εκείνο και ενθουσιάζονται. Γιατί το Minecraft λέγεται sandbox game και η έννοια του sandbox game είναι ότι μπαίνεις, βασικά το είδος του είναι sandbox game, μπαίνεις σε ένα κόσμο στον οποίο είναι σαν ένα άδειο κουτί στο οποίο μπορείς να κάνεις οτιδήποτε θέλεις. Έτσι είναι λοιπόν και το Minecraft. Μετά ξεκίνησα να παίζω με μια φίλη μου σε ένα server, σε ένα online server, και η αλήθεια είναι ότι περνάγαμε πάρα πολύ καλά, γιατί οι online server, ειδικά όταν παίζεις μαζί και με παρέα, Creeper μη με ακολουθήσεις σε παρακαλώ, όταν παίζεις και μαζί με παρέα είναι ό,τι καλύτερο, γιατί απλά είσαι εσύ, η παρέα σου, και κάνετε ό,τι τρελά μπορείς να φανταστείς. Μπορείς να τρολάρεις χαλαρά όλο τον υπόλοιπο κόσμο με διάφορα πράγματα που μπορείς να κάνεις. Και ναι, ήτανε... το σπίτι μας. Και μετά και από αυτή τη δεύτερη διακοπή, γιατί το τηλέφωνο μου άρχισε να χτυπάει σαν τρελό, και φιλική συμβουλή όταν πάτε να κάνετε record, απλά να τα βάζετε όλο στο αυθόρυβο. Φτάσαμε, ευτυχώς, ζούμε, δεν χάσαμε τίποτα. Αν και νομίζω ότι ο χρόνος για αυτό το επεισόδιο τελείωσε, ξέρω ότι δεν κάναμε και πάρα πολλά πράγματα σήμερα, αλλά δεσμεύομαι και το έχω κάνει, νομίζω ξανά αυτό, ότι από το επόμενο επεισόδιο έχω στα πλάνα να χτίσουμε κάτι σαν μνημείο για να δηλώσουμε την κυριαρχία μας σε αυτόν εδώ τον κόσμο, και ίσως να βρούμε ένα διαφορετικό όνομα για τον κόσμο. Θα ήταν μια ωραία ιδέα όποιος θέλει να προτείνει στα comments κάποιο όνομα για τον κόσμο, κάποιο όνομα το οποίο να μπορεί να βγει δημόσια,
Και το λέω γιατί ξέρω τι ονόματα μπορεί να παιχτούν και από τώρα λέω ότι δεν πρόκειται να μπουν ποτέ σε κάτι τέτοιο. Anyways, θα συνεχίσουμε λοιπόν την ιστορία για τον online server στο επόμενο επεισόδιο. Θα προγραμματίσουμε κάτι, να χτίσουμε ένα μνημείο για να δηλώσουμε λοιπόν την κυριαρχία μας σε αυτήν εδώ τη γη. Και ήμουν ο Skyfield. Αυτό ήταν το δεύτερο επεισόδιο της καινούργιας σειράς του Let's Play που ξεκινήσαμε και σας εύχομαι να έχετε μια πολύ καλή ημέρα. Bye bye!